Ένας πολύ μεγάλος θόρυβος, πλέον ο YouTuber είναι μέσα είναι προφυλακιστέος. Θέλω να μου πείτε αρχικά πώς αισθάνεστε για όλο αυτό. Νιώθουμε πολύ χάλια, πολύ άσχημα για αυτό που έχει πάθει ο φίλος μας. Να ξέρει το ίδιο και εγώ. Το ίδιο και οι δύο νιώθουμε. Το Λευτέρη να πάμε πάρα πολύ. Είναι τον YouTuber. Ναι, είναι φίλος μας το παλικάρι, ο YouTuber. Μας έχει βοηθήσει εδώ πέρα με το σπίτι, με φαγητό, με προμήθειες και αυτά. Είναι καλό παιδί, παιδιά. Να ξέρετε, είναι καλό παιδί. Δεν είναι κακός. Απλά το χρήμα τον τρέλανε. Θα δούμε να βγει. Να βγει από τη φυλακή. Ναι. Θέλουμε να βγει. Αυτό ζητάμε. Πώς γνωριστήκατε? Με το πρώην σύντροφο της κοπέλας μου το γνώρισα. Πήγα στη φάση του, πήγα σπίτι του, πήγα στη φάση του, πήγα στο stream του να δω πώς είναι. Όταν πρώτο πήγα δεν υπήρχαν όλα αυτά. Μετά κατάλαβα ότι θα δω αυτά μπροστά μου. Λένε τουλάχιστον έξω ότι σας έπιασε θύματα, ότι σας κακοποιούσε, ότι σας εκμεταλλευότανε. Όχι, αυτά δεν ούτε κατά διάνοια. Εμείς θέλαμε να πάμε εκεί. Κάνουμε αυτά. Εμείς κάναμε με τη θέλησή μας τις δοκιμασίες. Ναι. Γιατί είχαμε ανάγκη από χρήματα γι' αυτό. Οι δοκιμασίες αυτές μέχρι που φτάνανε, δηλαδή τι σας ζητούσανε ο κόσμος που έβλεπε εκείνη την ώρα και παρακολουθούσε το βίντεο? Όλα. Στο YouTube είχαν λεφτά για τις δοκιμασίες ή μας βάζανε να παίζουμε ο ένας με τον άλλον. Εσείς δεν μιλάτε για εκμετάλλευση? Όχι βέβαια. Καθόλου. Ό,τι κάνατε το κάνετε με τη θέλησή σας και αυτό γιατί σας έδινε λεφτά ο συγκεκριμένος YouTuber. Ναι, απόλυτα. Ακόμα κι αν οι δοκιμασίες αυτές ήταν σκληρές, ή ήταν σεξουαλικού περιεχομένου, ή ήταν χλευαστικές, ή... Εντάξει, τώρα... Εντάξει, ό,τι έγινε τώρα τελείωσε τώρα και ας ελπίσουμε να βγει ο φίλος μας. Ας να πάμε πάρα πολύ, μας λείπει πάρα πολύ. Και ανυπομονούμε πολύ σύντομα να τον έχουμε πάλι κοντά μας. Εδώ όμως μιλάμε για εκμετάλλευση. Έτσι λένε, ότι σας εκμεταλλευόταν τη μικρή σας την ελαφριά νοητική στέρηση που μπορεί να έχετε. Όχι. Το μικρό πρόβλημα υγείας σας. Όχι, ούτε καν. Εμείς πήγαμε. Δεν ξέρω. Παρακαλώ. Εντάξει, έχει γίνει μπέρδεμα, δεν είναι όλα τα ίδια αυτά που λέτε. Αυτά τα θέλαμε όλα τα παιδιά και το κάνανε. Από την αρχή είχαμε δώσει τέτοιο λόγο. Τι ήταν η συμφωνία δηλαδή? Τέτοιο όρο. Δηλαδή για να ανεβούν και οι viewers, να ανεβούν τα πάντα. Ο κόσμος, τα λεφτά πρέπει να πάνε πιο πάνω. Αυτή ήταν η συμφωνία? Ναι. Με τον συγκεκριμένο YouTuber που τώρα είναι προφυλακιστέος? Το παιδί, ο φίλος μου. Ναι. Αλλά εντάξει, μετά του λέω μην κάνεις τέτοια πράγματα ρε παιδί μου. Λέει όχι, γιατί θα πάμε καλύτερα με αυτό. Θα μας δει πιο πολλοί κόσμος. Και γι' αυτό το κάναμε. Εσείς ήσασταν μαζί, συνέτεροι σε αυτό? Το κανάλι. Στην αρχή δεν ήταν τόσο διάσημα τα πρόσωπα, ήταν πιο απλοί άνθρωποι. Δηλαδή εσείς κάνατε ένα κόνσεπτ το οποίο το ζητούσε ο κόσμος? Ναι. Μάλιστα. Στην αρχή ήταν ελευθερία πράγματα, δεν ήταν ούτε κουβάδες, τίποτα. Ναι. Ούτε τέιζερ και τέτοια πράγματα. Δεν υπήρχαν τέτοια. Ήταν πιο άγρινα. Τέιζερ θα εξηγήσει στον κόσμο τι σημαίνει? Τέιζερ δεν είναι καλό πράγμα, είναι κακό. Δηλαδή? Το έφερε ένα παιδί, αυτό τα γάλασε όλα. Σαν ηλεκτρισμός είναι που σε τεινάζει λίγο. Εντάξει. Το έφερε ένα παιδί, ένας άλλος δηλαδή? Για κάποια δευτερόλεπτα. Δεν είχατε και το φόβο μήπως σκοτώσετε κάποιον άνθρωπο? Όχι, εντάξει, δεν είναι αυτό. Απλά εγώ φοβόμουν τέτοιο γιατί νόμιζα ότι αυτό θα μου κάνει κακό γιατί είχα πάρει και φόβο. Κάνατε τις δοκιμασίες, δηλαδή σας έλεγαν κάντε του τέιζερ, του κάνατε τέιζερ? Και ο έκανε τέιζερ, λέει, άμα νομίζω ότι φοβάστε και δεν το κάνω, θα το κάνω και εγώ πάνω μου. Βγάζατε καλά λεφτά? Ναι. Και φέρνατε για αυτούς τους ανθρώπους και τους κάνατε δοκιμασίες. Ζητούσε ο κόσμος και σεξουαλικό και ναι, σεξουαλικά, τα οποία τα κάνανε? Κάνανε κάποια πράγματα. Στην αυτή που βάζανε τα λεφτά. Αλλά αυτά έπρεπε να είχαν αποτραφεί. Να μην είχαν γίνει ποτέ. Εμένα δεν μου άρεσε αυτό γιατί και με την κοπέλα μου χώρισα. Δεν είναι ωραία πράγματα αυτά. Εσάς ποια ήταν η συνεργασία σας και τι έκανες κι εσύ σε αυτό όλο? Εγώ δέχτηκα, αλλά
δεν ήταν ότι μου άρεσε. Αν λες δέχτηκες, εσύ ήσουν από τα θύματα, για να καταλάβω, ή αυτός που ίδρυσε? Όλοι μας δεκτήκαμε αυτά τα πράγματα πριν. Το βγάζουν τον άνθρωπο πιο σοβαρά πράγματα τώρα. Δεν είναι όπως το λένε. Τον αγαπάμε. Είναι δικό μας πρόσωπο. Μάλιστα. Εσύ τι δέχτηκες όταν λες ότι δεχόσουνα κάποια πράγματα? Ποιες ήταν οι δοκιμασίες που δεχόσουνα? Ζώνες, tasers, τέτοια πράγματα. Δεκτήκαμε όλα. Τα πάντα που σας έκανε και παίρνατε χρήματα. Ναι, αλλά τι να πούμε.